εκείνο που πριν απ' όλα προέχει το να μιλάει κανένας για τον Γιάννη Ιορδανίδη είναι το ευρύ φάσμα των δραστηριοτήτων του, της θεατρικής προσέγγισης ενός φάσματος, κατά κάποιο τρόπο, δραματουργίας που αρχίζει από τον Αισχύλο και φτάνει μέχρι τους πιο σύγχρονους συγγραφείς. Αυτό είναι το κέριο γνώρισμά του. Δεν έχει προτιμήσεις. Και ξέρετε, αυτό είναι το γνώρισμα των πραγματικά επαγγελματιών του θεάτρου. Το να μπορείς όμως κάθε φορά να ανακαλύπτεις τη γλώσσα μιας διαχρονίας της ιστορίας του θεάτρου, από τον Μολιέρο μέχρι τον Πίντερ και από τον Αισχύλο μέχρι τον Ζιροντού, αυτό είναι πρώτα απ' όλα επαγγελματισμός και δεύτερον κατάρτιση. Αλλά όπως ξέρετε όλοι σας, δεν είναι δυνατόν να υπάρξει επαγγελματισμός χωρίς βαθιά κατάρτιση. Οι δύο καταγωγές, οι θεατρικές καταγωγές του Γιάννη Ιορδανίδη, από μια μεριά η γενέθλια, κατά κάποιο τρόπο, καταγωγή του ουσιαστικά από την Αίγυπτο, του δίνει αρκετά εφόδια. Όταν μιλάμε για Αίγυπτο και μάλιστα την εποχή εκείνη που είναι ακόμα αρχίσει αυτή η σάρος του ελληνισμού, μιλάμε για μια πνευματική κοινότητα που ξεπερνούσε ακόμα και την Μητρόπολη. Εννοείς λοιπόν από τέτοιου είδους πνευματικά εφόδια, μια πνευματική περιουσία η οποία και έχει καταγραφεί και έχει μελετηθεί, αλλά ταυτόχρονα θέλει ακόμα διερεύνηση για να δούμε ακριβώς τι οφείλουν πάρα πολλοί από τους Έλληνες πνευματικούς ανθρώπους που ξεκίνησαν από την Αίγυπτο, ας βάλουμε υπόψη μας τον Τζίρκα παραδείγματος χάρη, οι οποίοι δημιούργησαν αυτήν την παράδοση και την μετέφεραν ακόμα αργότερα με το γούστο τους, με την ενημέρωσή τους, με την, ας το πούμε, ευρωπαϊκή διάσταση της αντίληψής τους για τα πράγματα στην Ελλάδα. Η δεύτερη πνευματική πατρίδα του Γιάννη είναι το Παρίσι. Δεν υπάρχει τίποτα από αυτά που είδαμε πριν και όσον αφορά την αντίληψη, την χορογραφική και την ενδυματολογική αλλά και την υποκριτική, που να του συναντάει καλύτερα σε αυτό που ονομάστηκε αργότερα ρεαλιστικό, αμερικάνικο ή αγγλικό θέατρο. Άρα μιλάμε για μια ποιητική, θα έλεγε κανένας, θεατρική προσέγγιση, ένα είδος φαντασίας ουσιαστικά που διαρρέει ακόμα και τα έργα τα νατουραλίστικα. Όταν ανέβασε αμερικάνικο θέατρο και ανέβασε πολύ καλά και αμερικάνικο θέατρο, δεν το προσγείωσε ο Γιάννης ο Ιορδανίδης στα συμφραζόμενα που έχουμε γνωστά και από τον ελληνικό τον αμερικάνικο κινηματογράφο και από τον αγγλικό. Αλλά τους έδωσε μια άλλη διάσταση, θα λέει κανένας, πώς θα το πει κανένας, πειραγμένη προς τη μεριά της φαντασίας και της ποιητικής διάστασης. Η μεγάλη λοιπόν γκάμα της θεατρικής του προσέγγισης, η οποία ταυτόχρονα όμως φέρει μια προσωπική σφραγίδα. Διότι ο Γιάννης, έχοντας τη γαλλική κουλτούρα, έχοντας πίσω του μια καταπληκτική αίσθηση της σπουδής του θεάτρου μέσα από τη θεωρητική προσέγγιση, δεν είναι λίγοι οι σκηνοθέτες μας, δεν είναι πολλοί οι σκηνοθέτες μας, είναι πολύ λίγοι οι οποίοι έχουν αυτήν την θεμελιώδη γνώση της ιστορίας του θεάτρου, της ιστορίας των ειδών, μέσα από την θεατρική πανεπιστημιακή προσέγγιση. Δεν είναι άσχετη και δεν είναι άστοχη η τέτοιου είδους, θα έλεγε κανένας, πνευματική υποδομή. Ένας άνθρωπος χαμηλών τόνων και κάτι πολύ σημαντικό από όλα τα άλλα, θα έλεγα, το οποίο διαρρέει και το έργο του αλλά και την προσωπική του ζωή. Ένας άνθρωπος με υψηλό χιούμορ και πάνω απ' όλα ένας άνθρωπος με αυτοσαρκασμό. Δηλαδή ένας άνθρωπος που ξέρει πολλές φορές να υπονομεύει και την ίδια τον εαυτό, ώστε να μην προβάλλει ένα εγώ, το οποίο είναι πολύ συνηθισμένο και πολλές φορές πολύ, θα λέει κανένας, προκλητικό στον χώρο του θεάτρου. Αυτό το σεβασμό πρέπει απόψε να τιμήσουμε. Το σεβασμό ενός ανθρώπου με κουλτούρα θεατρική, με αγάπη για το θέατρο, με επαγγελματική συνείδηση και με ευρεία, θα λέει κανένας,
και ευρωπαϊκή, αν θέλετε, παγκόσμια αίσθηση ότι αυτό που κάνουμε δεν είναι απλώς και μόνο ελληνική τέχνη, είναι μια ελληνική τέχνη μέσα από την παγκόσμια ιστορία του θεάτρου, που στο βάθος βέβαια είναι ελληνική. Ο Γιάννης ο Ιορδανίδης είναι μια προσωπικότητα του θεάτρου. Η σκηνοθεσία λοιπόν είναι η πνευματική και υλική παρουσία ενός κειμένου με καλλιτεχνικά και τεχνικά μέσα που συνδράμει ειδικά στη θεατρική δημιουργία. Ο Γιάννης ο Ιορδανίδης λοιπόν είναι αυτός που δίνει περιεχόμενο σε αυτές τις έννοιες. Έχει ταχθεί από μικρός, από νωρίς, να υπηρετεί στη τέχνη του θεάτρου και τον θεωρώ προσωπικά από τους σημαντικότερους θεατρικούς σκηνοθέτες της νεότερης γενιάς. Οι παραστάσεις του χαρακτηρίζονται από πνευματικότητα, ευστροφία, ευρηματικότητα, πλησιάζει με σεβασμό τα κείμενα και αναδεικνύει το πνεύμα του συγγραφέα με διεισδυτική ματιά. Έχει πλούσια φαντασία και διαθέτει την ικανότητα να μετουσιώνει τον πλάγιο λόγο που μεταχειρίζεται το θέατρο σε θεατρική πράξη. Σκηνοθέτης απαιτητικός, αλλά με προσωπικές απόψεις, και σε αυτό είναι πάρα πολύ σκληρός. Έκανε σημαντικές σπουδές και έφερε στον τόπο μας τις ευρωπαϊκές αντιλήψεις για το θέατρο. Τον συνάντησα για πρώτη φορά, ήμουνα ήδη με μια τεράστια λαχτάρα να γνωρίσω αυτόν τον άνθρωπο. Η αλήθεια είναι ότι επίσης από την αρχή, με έναν τρόπο που μόνο ο Γιάννης έχει, με έκανε να νιώσω πως μπορώ να παραδοθώ πραγματικά σε εκείνον, με όλη μου την άγνοια, με όλες μου τις ανασφάλειες, σαν νέα ηθοποιός. Κατάφερε να εξάψει τη φαντασία μου πάρα πολύ γρήγορα, κατάφερε να ξυπνήσει μέσα μου την περιέργεια απέναντι σε ένα ρόλο, απέναντι σε ένα έργο. Ο Γιάννης έβρισκε πάντα τον τρόπο να σου δείχνει πόσο ενδιαφέρον έχει το να προχωράς μέσα στην πορεία σου για να χτίσεις ένα ρόλο. Ξέρει να σε κοιτάει με ένα βλέμμα πολύ τρυφερό και πολύ ουσιαστικό. Πολλές φορές διαλέγει να μην σου πει τι ακριβώς θα κάνεις, αλλά κυρίως τι να αποφύγεις, τι είναι λάθος. Επιμένει πάρα πολύ στην αλήθεια της στιγμής και κάθε φορά η αλήθεια μπορεί να είναι διαφορετική και δεν διστάζει σίγουρα να γκρεμίσει κάτι που έχει χτίσει και να το ξαναχτίσει από την αρχή, έστω και 2 μέρες πριν την παράσταση. Τον ευχαριστώ γιατί μου άνοιξε πολύ νωρίς κόσμους και δρόμους για να πορευτώ. Πραγματικά χαίρομαι πολύ για την πρωτοβουλία που πήρατε να τιμήσετε τον Γιάννη, γιατί είναι από τα πιο αγαπητά πρόσωπα του χώρου μας. Παρακολούθησα όλη τη διαδρομή του, η οποία είναι πέρα από την καριέρα που λέμε και από όλο αυτό το παραστασιολόγιο που έχει πίσω του, υπάρχει και μια εσωτερική διαδρομή και μου έχει κάνει εντύπωση ο τρόπος που ορίμαζε χρόνο με το χρόνο, από δουλειά σε δουλειά, από παράσταση σε παράσταση, από συγγραφέα σε συγγραφέα, ακόμα και από θίασο σε θίασο, γιατί η σχέση του με τους ηθοποιούς είναι ειδική, δεν τη συναντάμε εύκολα. Έχει λατρεία για τους συνεργάτες του, για τους ηθοποιούς, και αυτό εμείς τουλάχιστον του επαγγέλματος αυτού ξέρουμε ότι είναι το πολυτιμότερο προσόν που μπορεί να έχει ένας σκηνοθέτης. Αν με ρώταγε κανείς ανυποψίαστο, θα έλεγα ότι έχουμε κάνει πολλές δουλειές μαζί. Αν τις μετρήσω είναι 2 μόνο. Ήταν ευτυχισμένες ώρες, γιατί η συνεργασία του ήταν υψηλού επίπεδου και δημιουργείται ένα κλίμα εφορίας, ενθουσιασμού, ένα ευτυχισμένο κλίμα που μπορούν οι άνθρωποι εκεί να κάνουν το καλύτερο δυνατόν. Για τον Γιάννη υποθήκανε και θα υποθούν πάρα πολλά. Το Γιάννη, το Γιαννάκι μας. Δεν θα μιλήσω για το έργο του.
Μιλάει το έργο του για το έργο του. Θα μιλήσω για το χιούμορ του. Το ατέλειωτο χιούμορ του, όπως είπε και ο Κώστας Γεωργουσόπουλος, που υπάρχει στα έργα του, αλλά υπάρχει πάρα πολύ στη ζωή του. Αυτό που λατρεύω λοιπόν είναι αυτός ο αυτοσαρκασμός. Γιατί για να έχεις χιούμορ δεν πρέπει να γελάς με τον άλλον, πρέπει να γελάς πρώτα με τον εαυτό σου. Και αυτό επειδή το έχουμε και οι δύο, το αγαπώ πάρα πολύ σε εκείνον. Αυτό λοιπόν κρατάω από τον Γιάννη, τη ζεστασιά του, την αγάπη, όπως είπε και ο Κώστας ο Καζάκος, για τους ηθοποιούς, γιατί είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να κοιτιέσαι στα μάτια, να κρατάς το χέρι του άλλου, να είσαι ουσιαστικός συνεργάτης και φίλος. Θέλω να του ευχηθώ κάτι που εύχομαι και σε εσάς και σε μένα. Να είναι πάντα γερός, δυνατός, να ζει, να κάνει άλλες 100 παραστάσεις, μακάρι να είμαστε κι εμείς μέσα, αυτό είναι ιδιωτική ευχή, και να μπορεί να κλαίει και να γελάει δυνατά. Γιάννης Ιορδανίδης. Τον ξέρω 21 χρόνια. Τον γνώρισα το 1991, ένα χρόνο πριν μπω στη Δραματική Σχολή του Κρατικού Θεάτρου, και έτσι μου δόθηκε η ευκαιρία να πρωτοπαίξω στη ζωή μου ως φιγκιράν στους Δαιμονισμένους, τους οποίους θυμάμαι με πολύ αγάπη, με πολύ συγκίνηση, με πολύ περηφάνεια. Και την επόμενη χρονιά, όταν μπήκα πια στη Σχολή του Κρατικού Θεάτρου, να έχουμε τον Γιάννη όταν ερχόταν στην Ελλάδα από το Παρίσι σε κάποια σεμινάρια. Και δουλέψαμε το 2004 στον Φιλοκτήτη. Εγώ τότε ζούσα στην Αμερική, επέστρεψα για αυτή τη δουλειά με φιλοκτήτη τον Νικήτα Τσακύρογλου και σκηνοθέτη τον Γιάννη Ιορδανίδη. Σπέβδω να δηλώσω τυχερή και ευτυχής, γιατί έχω καταγράψει στο βιογραφικό μου σημείωμα ρόλους και έργα που σημείωσαν τεράστια επιτυχία και στην Αθήνα και στην Κύπρο και στο εξωτερικό, στην Ευρώπη, και που φέρουν την υπογραφή του σκηνοθέτη Γιάννη Ιορδανίδη. Αισθάνομαι εξίσου τυχερή γιατί ο Γιάννης, εκτός από τις συναρπαστικές σκηνοθεσίες του, μου χάρισε και την αληθινή, ανιδιοτελή του φιλία. Με το Γιάννη όμως και με μένα συνέβη κάτι το σπάνιο. Βλέμματα, νοήματα, σιωπές, μια ανεπαίσθητη γκριμάτσα, μια αδιόρατη κίνηση, μια χειρονομία. Ήταν αρκετά την ώρα της πρόβας για να αντικαταστήσουν πολύ ωραίες συζητήσεις, αναλύσεις, διορθώσεις των σκηνών, του ρόλου. Λες και ένα αόρατο νήμα έδαινε και εξακολουθεί να δένει και να ενώνει τη σκέψη του με τη σκέψη μου. Ο σκηνοθέτης κύριος Γιάννης Ιορδανίδης δίκαια και άξια κατέχει μια δεσπόζουσα θέση στα θεατρικά πράγματα του ελληνικού χώρου και όχι μόνο του ελληνικού. Άξια και δίκαια θεωρείται ένας από τους πολύ σημαντικούς σκηνοθέτες της νεότερης γενιάς, γιατί έφερε ένα αλλιώτικο ποιοτικό στίγμα, μια άλλη αισθητική απάνω στη σκηνή, μέσα από τη σκηνοθεσία του, και σε προέκταση μια άλλη αισθητική στις ερμηνείες των ρόλων. Και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με τις σπουδές του, τις λαμπρές σπουδές που έκανε στη Γαλλία και με τις συναναστροφές και τις συνεργασίες που είχε με εξέχουσες προσωπικότητες του θεάτρου στη Γαλλία και στην Ελλάδα. Έχει να κάνει, νομίζω, με την καταγωγή του, με τις ρίζες του. Ο Γιάννης Ιορδανίδης γαλουχήθηκε με τον πνευματικό πολιτισμό, με την παιδεία, με το ήθος, με τη στάση ζωής του ελληνισμού, του γενέθλιου τόπου του. Αυτά τα εφόδια, αυτά τα ψυχικά και πνευματικά χαρίσματα έφερε
στον ελλαδικό χώρο και αυτά έκαναν τη διαφορά. Και με αυτά τα ακριβά χαρίσματα κέρδισε την αγάπη, το σεβασμό, την εμπιστοσύνη, τη φιλία των συνεργατών του, των μαθητών του, των φίλων του.